Έχουμε εδώ στο στούντιο της ΕΡΤ στην Αγία Παρασκευή δίπλα μας τον κύριο Γιώργο Παρασκευά, αξιωματικός του εμπορικού ναυτικού, πλοίαρχος ο κύριος Παρασκευάς, και ταυτόχρονα έχει και μια συνδικαλιστική, να πω έτσι, ιδιότητα, καθώς είναι πρόεδρος της Ένωσης Αποφύτων Ακαδημιών Εμπορικού Ναυτικού. Κύριε Παρασκευά, καλώς ορίσατε. Καλημέρα. Καλή σας ημέρα κύριε Διονυσόπουλε, καλώς σας βρήκα. Καλή σας ημέρα και καλημέρα και στους ακροατές, στους ομογενείς μας και σε όσους μας ακούν και στους συναδέλφους που ταξιδεύουν αυτοί ανά τον κόσμο και ανά την Ιφίλιο με τα υποελληνική σημαία και τα ελληνόχτα εμπορικά πλοία. Να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας από τα ευχάριστα, να δώσουμε και κάποια είδηση στους συναδέλφους σας που είναι συντονισμένοι στις ραδιοσυχνότητες της Φωνής της Ελλάδας και μας ακούν. Κάνατε μια επίσκεψη τις προάλλες στον αναπληρωτή Υπουργό Προστασίας του Πολίτη, τον κύριο Νίκο Τόσκα. Εκεί, για ποιο λόγο? Κοιτάξτε κύριε Διονυσόπουλε, είχαμε την τιμή να μας υποδεχτεί στο Υπουργείο ο κύριος αναπληρωτής Υπουργός Προστασίας του Πολίτη, ο κύριος Τόσκας. Ήταν μια εθιμοτυπική συνάντηση και παράλληλα του θέσαμε και ένα θέμα ως Ένωση Αποφύτων των Σχολών του Εμπορικού Ναυτικού. Του θέσαμε ένα θέμα που αφορά τα διαβατήρια, την αντικατάσταση και έκδοση των διαβατηρίων, ούτως ώστε οι ναυτικοί να απολαμβάνουν μια σύντομης διαδικασίας, όπου σε μία ημέρα θα μπορούν είτε να αντικαταστήσουν είτε να εκδώσουν διαβατήριο. Οι ναυτικοί και οι οικογένειές τους. Αυτός, όπως αντιλαμβάνεστε, είναι πολύ σημαντικό. Είναι και μια κίνηση υψηλού συμβολισμού από πλευράς του Υπουργού και γι' αυτό και εμείς το ζητήσαμε, γιατί πρέπει επιτέλους να καταλάβουμε στην Ελλάδα και να το καταλάβει και η ελληνική πολιτεία ότι ο ναυτικός, λόγω της ιδιαιτερότητας του επαγγέλματος και του γεγονότος ότι που λείπει αρκετό διάστημα στο εξωτερικό και ταξιδεύει ανά τον κόσμο, πρέπει να απολαμβάνει ταχείας εξυπηρετήσεως και διεκπαιρεώσεως όλων των εγγράφων ή πιστοποιητικών που χρειάζεται. Να εξυπηρετείται άμεσα από τη γραφειοκρατία. Ναι, να εξυπηρετείται άμεσα, γιατί όπως μαθεύτηκε αυτή η είδηση, πολλοί συνάδελφοι μου τηλεφώνησαν και συνεχάρισαν για την πρωτοβουλία αυτή και κάποιος μάλιστα συγκεκριμένα μου είπε «Γιώργο, συγχαρητήρια λέει που το κάνατε αυτό, γιατί όταν εμείς που ξεμπαρκάρουμε για 1-2 μήνες, ύστερα από 6 μήνες, έχουμε να ξοδεύουμε χρόνο, 10 ημέρες ή 20 ημέρες για να βγάλουμε διαβατήριο, άλλες 10-20 ημέρες για να ανανεώσουμε τα πιστοποιητικά ναυτικής ικανότητας κλπ. Πότε θα δούμε την οικογένειά μας? Πέραν της πρακτικής σημασίας αυτού του θέματος, είναι και μια πράξη υψηλού συμβολισμού, όπου για πρώτη φορά ένα άλλο Υπουργείο, και δει αυτό του προστασίας του πολίτη, παίρνει πρωτοβουλίες για το ναυτικό, ούτως ώστε ο ναυτικός να εξυπηρετείται ταχύτερα. Αυτό είναι τεχνικά εφικτό, να βγει το διαβατήριο σε μια μέρα? Γιατί συνήθως παίρνει καμιά εβδομάδα. Και πού θα πρέπει να πηγαίνει ο ναυτικός? Μπορεί να εξυπηρετηθεί και στο εξωτερικό από τα γενικά μας προξενία, ας πούμε, ή... Θα σας πω. Έχουν προωθηθεί όλες οι απαραίτητες ενέργειες και ο Υπουργός υποσχέθηκε ότι θα πραγματοποιηθεί άμεσα αυτή η επιθυμία να γίνει αυτό το πράγμα που ζητήσαμε. Ήδη η ελληνική αστυνομία, η διεύθυνση, η αρμόδια που προχωράει στην έκδοση των διαβατηρίων, έχει κάποιες ειδικές κατηγορίες που εντάσσει πολίτες στην ταχεία έκδοση και απονομή του διαβατηρίου. Μέσα σε αυτές τις ειδικές κατηγορίες που είναι ενδεχομένως οι διπλωμάτες ή κάποιοι οι οποίοι θέλουν να ταξιδέψουν στο εξωτερικό για λόγους ασθένειας ή άλλους επίγοντες λόγους, θα μπει και ο ναυτικός. Θα μπει και ο ναυτικός μέσα σε αυτή την ειδική κατηγορία, όπου θα συντομεύσει πάρα πολύ η διαδικασία. Με σε πολύ γρήγορο χρόνο θα μπορεί να απολαμβάνει ο ναυτικός και η οικογένειά του πρόσβαση στο να αποκτήσει διαβατήριο. Μου έλεγες λίγο νωρίτερα ότι σε άλλες χώρες που έχουν επίσης, έτσι να το πω, εξαρτούνται αρκετά από το ναυτιλιακό συνάλλαγμα και από την εργασία των ναυτικών, έχουν προχωρήσει σε τέτοιες κατευθύνσεις. Μου ανέφερες το παράδειγμα των Φιλιππίνων εδώ και πολλά χρόνια. Ναι, είναι αλήθεια κύριε Διονυσόπουλε, είναι αλήθεια αυτό, γιατί εμείς μέσα στο πλοίο συνομιλούμε και με τους συναδέλφους μας ναυτικούς άλλων χωρών, όπως είναι οι συνάδελφοί μας από τις Φιλιππίνες, και συζητώντας μαζί τους διαπιστώνουμε το εξής, είναι ακριβώς όπως το είπατε, διαπιστώνουμε ότι η χώρα τους εκεί μεριμνά για αυτούς, ούτως ώστε μόνο με την επίδειξη
του ναυτικού φυλαδίου ή κάποιου αποδεικτικού στοιχείου της επαγγελματικής ιδιότητας του ναυτικού, απολαμβάνει ταχεία εξυπηρέτηση από το αντίστοιχο δημόσιο σύστημα των δημόσιων υπηρεσιών εκεί. Αυτό το κάνουν με σκοπό, όπως μας είπαν και όπως γίνεται εύκολα αντιληπτό, γιατί όταν ο ναυτικός είναι για 2-3 μήνες ή και περισσότερο στη χώρα του προκειμένου να εξυπηρετήσει τέτοιους είδους ανάγκες και συναλλαγές, αυτό συνεπάγεται καθυστέρηση. Αυτή η καθυστέρηση συνεπάγεται ότι δεν ξαναανεβαίνει γρήγορα στο πλοίο και αυτό αποστερεί συνάλλαγμα και έσοδα για την εκάστοτε χώρα και συγκεκριμένα για την Ελλάδα. Είναι στις προθέσεις τόσο τις δικές σας, όσο και σε συνεργασία ενδεχομένως και με τις άλλες ενώσεις, είτε της Ένωσης Πλοιάρχων, είτε των Μηχανικών, γιατί αυτό το θέμα αφορά όλους. Να απευθυνθείτε ή να κάνετε ανάλογες κινήσεις και προς άλλα υπουργεία, στο Υπουργείο Εσωτερικών, παραδείγματος χάριν, ή στο Υπουργείο Ναυτιλίας ή στο Ανάπτυξης. Μιας και μπορεί κάποιος να θέλει να χτίσει σπίτι, έχουμε οικοδομικές άδειες, έχουμε άλλα ζητήματα που προκύπτουν. Σίγουρα είμαστε προς αυτή την κατεύθυνση και νομίζω ότι αυτό εκφράζει και τα επαγγελματικά σωματεία, είτε αυτά είναι η Ένωση Πλοιάρχων, είτε η Ενώση Μηχανικών, είτε η Πανελλήνια Ναυτική Ομοσπονδία. Δηλαδή ότι ο ναυτικός πρέπει να απολαμβάνει ταχείας εξυπηρέτησης και διεκπεραίωσης των οποιονδήποτε εμπλοκών έχει, είτε αφορά αμιγώς τα επαγγελματικά του, είτε αφορά ευρύτερες, όπως λέτε εσείς, εργασίες ή άλλα ζητήματα που ανακύπτουν. Γιατί όταν καθυστερούμε τον ναυτικό, πώς ο ναυτικός, το απλό και το κατανοητό σε όλους τους ακροατές, πώς ο ναυτικός θα επιστρέψει στη δουλειά του γρήγορα, ούτως ώστε να απολαμβάνει και η χώρα τα ωφέλη από την εισρωή συναλλάγματος ή τα άλλα ωφέλη που απολαμβάνει από το ναυτικό και από την ναυτιλία. Κύριε Παρασκευά, έχετε καιρό στην Αθήνα, στην Ελλάδα? Από πού έρχεστε? Κοιτάξτε, τελευταία ήρθα, ξεμπάρκανα, να το πούμε έτσι, ναυτικά. Ξεμπάρκανα από τον Ντούρμπαν. Το Ντούρμπαν είναι στη Νότιο Αφρική και από εκεί επαναπατρίστηκα εδώ στην Ελλάδα. Τώρα επίκειται ταξίδι μέσα στο Μάρτιο κλπ. Επίκειται το νέο ταξίδι. Διεκπεραιώσαμε όλα αυτά που έπρεπε να διεκπεραιώσουμε. Έχουμε ανανεώσει και τις μπαταρίες μας και είμαστε έτοιμοι για το επόμενό μας ταξίδι. Δεξαμενόπλιο? Δεξαμενόπλιο, ναι. Οι συνθήκες, το έχουμε πει κι άλλες φορές βεβαίως, χτίζονται συνεχώς καινούργια ναυτιλία. Η ελληνική ναυτιλία είναι η κορυφαία στον κόσμο και σε αριθμό νεότευτων. Βεβαίως ο κόσμος πολλές φορές νομίζει ότι το να ζει κάποιος σε ένα πλοίο είναι όπως ήταν τη δεκαετία του 80 ή και πιο παλιά. Αλλά πλέον νομίζω ότι τα πλοία έχουν ανέσει, να το πω έτσι, και βλέπουμε πολλές φορές εικόνες από γέφυρα πλοίο και μας θυμίζει διαστημόπλοιο. Ναι, έτσι ακριβώς είναι. Έχουν αλλάξει οι συνθήκες του επαγγέλματος. Δεν είναι σίγουρα, δεν έχει την διάσταση που είχε ενδεχομένως που αντιμετωπίσαν οι πρόγονοί μας. Τώρα, για παράδειγμα, μπορούμε να πούμε ότι με το διαδίκτυο ουσιαστικά έχει αλλάξει η ζωή του ναυτικού, γιατί ο ναυτικός πλέον δεν είναι ο ναυτικός ο αποκομμένος από την οικογένεια, ο αποκομμένος από την πατρίδα. Έχει με το διαδίκτυο και τις δορυφορικές επικοινωνίες είναι κοντά ουσιαστικά στην οικογένειά του. Μπορεί να βλέπει την οικογένειά του και σε πραγματικό χρόνο κλπ. Εξελίσσεται το επάγγελμα, δεν είναι τα πλοία όλα λίγο πολύ είναι σύγχρονα πλοία, όπως λέτε, νεότευτα. Έχει γυρίσει σελίδα και αυτό είναι το ευχάριστο. Αυτό μετράει για την προσέλκυση των νέων στο επάγγελμα, γιατί θυμάμαι μια εποχή εκεί προς τα μέσα της προηγούμενης δεκαετίας και μέχρι τέλος του 2000, μέχρι το 2010, ότι η ελληνική πολιτεία έκανε πολλά πράγματα για να προσελκύσει νέους στο ναυτικό επάγγελμα. Βλέπαμε διαφημίσεις που δεν βλέπουμε τα τελευταία χρόνια. Τι συμβαίνει? Ναι, κοιτάξτε κύριε Διονυσόπουλα, αυτή τη στιγμή την αίσθηση που έχω εγώ, αλλά νομίζω και οι περισσότεροι, περπατώντας στην κοινωνία, λίγο πολύ συναντάμε νέους ανθρώπους που μας ρωτάνε πώς να ασχοληθούν πλέον με το ναυτικό επάγγελμα. Είναι πλέον μία από τις μόνες διεξόδους, τις λίγες διεξόδους που μπορεί να προσελκύσει το νέο και να του δώσει διέξοδο στο πρόβλημα της ανεργίας. Συνθήκες κρίσης αυτές. Σίγουρα, ναι. Έχει επανακάμψει το επάγγελμα. Παραμένει ένα προσοδοφόρο επάγγελμα όπως θεωρούνταν στο παρελθόν? Κύριε Ψαλιδόπουλε, κοιτάξτε να δείτε. Παραμένει βέβαια αυτή τη στιγμή υπάρχει πάρα πολύ υψηλή φορολογία.
πάρα πολύ ψηλή φορολογία, η οποία είναι άδικη φορολογία, γιατί ο ναυτικός δεν δουλεύει 12 μήνες το χρόνο, θα δουλέψει 6 ή 8 μήνες και θα πρέπει να ζήσει 12. Είναι μια σκληρή δουλειά. Ο χώρος της θάλασσας, παρόλες τις ανέσεις και παρόλα τα σύγχρονα επιτεύγματα της ναυτιλίας και της ναυπηγικής, παραμένει ένας δύσκολος χώρος. Ένας χώρος όπου τα στοιχεία της φύσης, ο ναυτικός έρχεται αντιμέτωπος με τα στοιχεία της φύσης κλπ. Και είναι άδικη αυτή η υπερφορολόγηση που έχει υποστεί και η μείωση του εισοδήματος, όταν δεν προσφέρει στην ελληνική οικονομία, γιατί ενισχύει το τρεχουσών συναλλαγών. Ουσιαστικά δουλεύει στο εξωτερικό, δεν προκαλεί κανένα οικονομικό βάρος στη χώρα και μόνο δίδει χρήματα. Σε όλες τις χώρες, και το έχουμε ξαναπεί και στην εκπομπή σας, αλλά πρέπει να το φωνάζουμε αυτό, σε όλες τις χώρες παγκοσμίως η φορολογία για τους ναυτικούς είναι πολύ χαμηλή, έως και σε κάποιες μηδενική. Και αυτό δίνεται για να υπάρχει το κίνητρο να ταξιδεύει και να απολαμβάνει κάθε χώρα του συναλλάγματος και της ενίσχυσης του εμπορικού ισοζυγίου. Η φορολογία τώρα και Παρασκευά σε ποιο ύψος είναι? Είναι στο 45% που ακούμε ή είναι χαμηλότερα? Κοιτάξτε, μαζί με τις ασφαλιστικές εισφορές, οι οποίες δεν είναι μικρό ποσό, με ένα πρόχειρο υπολογισμό μπορεί να αγγίζει και το 30%. Δηλαδή, αν αθροίσουμε τις ασφαλιστικές εισφορές, την εισφορά αλληλεγγύης και την φορολογία εισοδήματος, αυτό μπορεί να φτάνει και το 30% του εισοδήματός τους. Όπως μπορείτε να αναλογιστείτε, είναι μια υπερβολική. Ουσιαστικά οδηγεί σε αφέμαξη, γιατί σας λέω και πάλι να το τονίσουμε αυτό, ο ναυτικός δεν δουλεύει 12 μήνες. Δεν είναι δυνατόν. Κάποτε πρέπει να γυρίσει στην οικογένειά του. Σκέφτομαι τώρα ότι είναι και λίγο οξύμορο ο ναυτικός να φορολογείται, οι εισφορές που καλύτερα να καταβάλει στο κράτος να είναι στο 30% και το εφοπλιστή πολύ λιγότερες. Από την άλλη πλευρά. Τα οποία είναι και άλλα τα μεγέθη, βέβαια, σε κάθε περίπτωση. Κοιτάξτε να δείτε. Αυτό που ακολουθείτε ουσιαστικά στη φορολόγηση των πλοίων και της ναυτιλίας είναι η διεθνής πρακτική. Το πλοίο, καλός ή κακός, είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, είναι μια οικονομική μονάδα η οποία ταξιδεύει στο πέλαγος. Ένα εργοστάσιο ουσιαστικά είναι ένα εργοστάσιο όμως το οποίο δεν είναι σε σταθερό σημείο. Λοιπόν, έχει προπέλα, κινείται. Λοιπόν, και αυτό δεν είναι η σταθερή. Ασφαλώς. Και ούτως ή άλλως, για να είμαστε ανταγωνιστικοί και να παραμείνουμε, να μην χάσουμε το πλεονέκτημά μας, γιατί η ελληνική ναυτιλία έχει και ανταγωνιστές. Δεν είναι μόνο μόνη της στο παγκόσμιο γίγνεσθε. Έχει και ανταγωνιστές. Λοιπόν, πρέπει να το δούμε, και το είχαμε πει νομίζω και στην προηγούμενη εκπομπή. Πρέπει να δούμε η ναυτιλία τι μπορεί να προσφέρει και γενικότερα. Μην το βλέπουμε ως φορολογία. Πρέπει να. Μας είναι αδιανόητο και σε μένα, αλλά φαντάζομαι και σε εσάς και στους ακροατές μας, να μην έχουμε πλοία να επισκευάζονται ή να συντηρούνται στην δική μας ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη. Λοιπόν, πρέπει να φέρουμε λοιπόν πλοία στα ναυπηγεία μας, πρέπει οι νέοι να επιστρέψουν που έχουν επιστρέψει, αλλά πρέπει η πολιτεία, τα σωματεία και όλοι και οι πλειοκτήτες να διευκολύνουν αυτή την επιστροφή, να γεμίσουν δηλαδή τα πλοία με ελληνικά πληρώματα. Νομίζω ότι τα ωφέλη είναι πολύ περισσότερα. Όταν δουλεύουν τα ναυπηγεία μας, έχουμε κόσμο δικό μας πάνω στα βαπόρια. Τα βαπόρια μας ουσιαστικά εξυπηρετούνται από ελληνικές επιχειρήσεις. Είτε αυτό αφορά το κομμάτι της τροφοδοσίας ή άλλες υπηρεσίες που αναζητούν. Νομίζω ότι έχουμε να κερδίσουμε σαν χώρα πολύ περισσότερα. Σε ό,τι αφορά, για να συνεχίσω και αυτό το οποίο έλεγα για τους νέους, μιας και γνωριζόμαστε αρκετά χρόνια, ήσασταν ενεργός πολίτης, να πω έτσι, αλλά ταυτόχρονα και ενεργός συνδικαλιστής σε ό,τι αφορά τα της ναυτιλίας, από τότε που φοιτούσατε ήδη στις Ακαδημίες Εμπορικού Ναυτικού. Ένα από τα μεγάλα προβλήματα που θυμάμαι, και θα μας πείτε αν εξακολουθεί να ισχύει και τώρα, ήταν το πρόβλημα που αντιμετώπιζαν πολλοί απόφοιτοι όχι απόφοιτοι, που ήθελαν να πάρουν το πτυχίο της Ακαδημίας, το να βρουν ένα πλοίο να παρκάρουν για 6 μήνες. Αυτό εξακολουθεί και υπάρχει και σήμερα το ζήτημα? Κοιτάξτε, υπήρχε όντως αυτό το πρόβλημα και εγώ ίδιος είχα συναντήσει. Δεν μπορώ να πω ότι στα πρώτα βήματα της καριέρας μου
τέλος πάντων ήταν όλες οι πόρτες ανοιχτές ή ήταν πάρα πολύ εύκολα να πραγματοποιήσω τα εκπαιδευτικά μου ταξίδια και το αντιμετωπίσαν και τότε και τώρα ενδεχομένως το αντιμετωπίζουν πολλά παιδιά. Το θέμα είναι ότι σε αυτό το θέμα μάλλον πρέπει να υπάρξει μια μέριμνα της πολιτείας, της πλειοκτησίας και των επαγγελματικών ενώσεων, ούτως ώστε ο αριθμός των εισαχτέων να έχει προαποφασιστεί σε συνδυασμό και με τους πλειοκτήτες, ούτως ώστε να ζητούν έναν αριθμό σπουδαστών οι σχολές, των οποίων μπορούν να ικανοποιήσουν και οι πλειοκτήτες. Να αφομοιώσουν εν συνεχεία. Να αφομοιώσουν και οι πλειοκτήτες. Γιατί όταν εγώ σαν πολιτεία, Φερρυπίν, έχω ανάγκες ως ελληνική εμπορική ναυτιλία ή ελληνόχτητη ναυτιλία, έχω ανάγκες 1.000 σπουδαστών και έρχεται η ελληνική πολιτεία με απόφαση της και παίρνει 2.000 σπουδαστές, γιατί υπήρξε, όταν εγώ είχα θητεύσει πρόεδρος των σπουδαστών και ήμουν μέλος και του Συμβουλίου Ναυτικής Εκπαίδευσης, ενώ είχαμε καθορίσει τον αριθμό εισαχτέων στους 800, ξαφνικά αποφασίστηκε από την τότε πολιτική ηγεσία να διπλασιαστούν και να πάνε να εισαχθούν στις σχολές 1.800 σπουδαστές. Αυτό εκείνη την περίοδο είχε φέρει μια δυσαρμονία, δηλαδή ενώ η προσφορά ήταν για 800.000, ξαφνικά προέπεσαν 1.800 που ζητούσαν να ταξιδέψουν. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει μια αρμονία. Υπάρχουν θέσεις εργασίας για τον ναυτικό που θέλει να δουλέψει, για τον ναυτικό που έχει όρεξη, που έχει επιμονή και υπομονή, υπάρχει αυτή τη στιγμή προσφορά εργασίας. Απλώς αυτό πρέπει να υπάρχει, σε αυτό το θέμα πρέπει να υπάρχει και μια φροντίδα, ούτως ώστε να υπάρχει ο ανάλογος αριθμός παιδιών, σπουδαστών, ο οποίος θα έχει βγει πάντα με γνώμονα το τι ζητάει και η εμπορική ναυτιλία. Τη ζήτηση δηλαδή. Κύριε Παρασκευά, τώρα σε ό,τι αφορά, είδαμε προχτές τις προάλλες, έχει κατατεθεί σε δημόσια διαβούλευση, δεν ξέρω αν είστε πλήρως ενήμερος ή ένα σχέδιο νόμου από το Υπουργείο Ναυτιλίας, όπου μεταξύ άλλων καθορίζονται και κάποια ζητήματα του Υπουργείου σαν Υπουργείου και του Λιμενικού Σώματος, αλλά έχει μέσα και ένα κομμάτι, ένα κεφάλαιο που αφορά την ναυτική εργασία. Εσείς από τις επαφές σας που έχετε κάνει και μιλώντας είτε με συνδικαλιστές είτε και με την πλευρά του Υπουργείου, ποια θεωρείτε ότι είναι τα άμεσα θέματα δεν θα πω προβλήματα, τα άμεσα θέματα των Ελλήνων ναυτικών που θα πρέπει να είτε να εναρμονιστούν με το νέο πλαίσιο είτε σε επίπεδο Ευρώπης είτε σε επίπεδο IMO, είτε ακόμα και με τις νέες πραγματικότητες που έχουν προκύψει? Γιατί πολλές φορές διαβάζουμε και εμείς ανακοινώσεις συνδικαλιστικών ενώσεων και είναι η φρασεολογία αλλά και τα αιτήματα αυτά που γνωρίζαμε τη δεκαετία του 80, ας πούμε. Αλλά ο κόσμος έχει προχωρήσει σε κάθε περίπτωση. Κοιτάξτε, η αλήθεια... Εκτός και αν δεν έχει προχωρήσει η επίλυση αυτών των αιτημάτων και είναι διαχρονικά από την άλλη πλευρά. Η αλήθεια είναι... μάλλον είναι σε επίγνωσή μου η ύπαρξη του νομοσχεδίου κλπ. Και δεν το έχω μελετήσει αναλυτικά. Το θέμα όμως είναι και η αίσθηση που έχω εγώ είναι ότι, μάλλον θα συμφωνήσω δηλαδή μαζί σας, ότι ενδεχομένως πολλά από αυτά τα ζητήματα να μην εξυπηρετούν τις πραγματικές ανάγκες του ναυτικού αυτή τη στιγμή. Εγώ να σας πω εδώ, να σας καταθέσω προσωπική μου εμπειρία. Λοιπόν, επέστρεψα από το πλοίο και έπρεπε να ανανεώσω τα αποδεικτικά ναυτικής ικανότητας, μια σειρά πιστοποιητικών, τα οποία έχουν διεθνή ισχύ και απαιτούνται για να μπορέσω να... πρέπει να είναι ενισχύ και απαιτούνται από τα Port State Control για να μπορούμε να ταξιδεύουμε ανά τον κόσμο. Λοιπόν, ασχολήθηκα μόνος μου, δεν ασχολήθηκα με κάποιον μεσίτη μεσάζοντα για αυτή τη διαδικασία. Μου στοίχησε περίπου 2 μήνες για να ανανεώσω τα πιστοποιητικά. Λοιπόν, αυτός είναι ένας πάρα πολύ μεγάλος χρόνος. Λοιπόν, και εσείς έχετε ασχοληθεί κιόλας, είστε και έχω ασχοληθεί και ξέρω και τον τρόπο. Λοιπόν, μου στοίχησε 2 μήνες χρόνο να, εντός εισαγωγικών, περιμένω, στείνομαι σε ουρές ατελείωτες κλπ. Αυτό νομίζω είναι απαράδεκτο. Είναι απαράδεκτο όταν έχουμε απέναντί μας ναυτικούς οι οποίοι φορολογούνται με 30% και εισφέρουν πολλοί συνάδελφοι ανάλογα με το βαθμό που μπορούν να φτάσουν οι εισφορές τους, φορολογία εισοδήματος και ασφαλιστικές εισφορές μπορούν να φτάσουν και τα 5.000 ευρώ το μήνα. Όπως αντιλαμβάνεστε, αυτή η εξυπηρέτηση και η ανταπόκριση του δημοσίου απέναντι στο ναυτικό είναι τραγική. Αυτό δεν θα μπορούσε να έχει τελειώσει, να το πω έτσι,
μέσω της τεχνολογίας, να αποστέλλονται θα μπορούσε. Λοιπόν, ένα άλλο πράγμα που σε μένα κάνει αρνητική αίσθηση κλπ, ότι ο ναυτικός θα πρέπει να εξυπηρετείται μόνο από βαθμοφόρους. Οι πλοίαρχοι του εμπορικού ναυτικού και οι μηχανικοί του εμπορικού ναυτικού και οι αξιωματικοί θα έπρεπε να εξυπηρετούνται από βαθμοφόρους αξιωματικούς του λιμενικού. Αυτή τη στιγμή μπορεί να στηθεί ή να περιμένει ένας πλοίαρχος Α του εμπορικού ναυτικού ή ένας μηχανικός Α του εμπορικού ναυτικού, να περιμένει σε μία ώρα, όπου στο γκισέ, στο γραφείο, να στέκεται ένας χαμηλού βαθμού στέλεχος του λιμενικού, το οποίο βέβαια ανθρώπινο είναι αυτό, δεν είναι και τελείως παράξενο. Ανθρώπινο να μην γνωρίζει ποιον έχει απέναντί του. Γιατί εδώ στην Ελλάδα έχουμε ξεχάσει και τις έννοιες. Λοιπόν, δεν υπάρχει παιδεία, έχει χαθεί η παιδεία να καταλάβουμε τι σημαίνει πλοίαρχος Α και μηχανικός Α του εμπορικού ναυτικού. Λοιπόν, πάντως είναι και βαθμοί οι οποίοι δεν θα μπορούσαν να σταθούν σε ένα γκισέ αυτή. Δηλαδή αναφέρεστε προφανώς στην αναδιοργάνωση που λέτε προηγουμένως. Αλλά σε ένα γκισέ δεν θα πάει ένας πλοίαρχος να εξυπηρετήσει ένα πλοίαρχο. Δυστυχώς αυτό όμως γίνεται. Ένας χαμηλόβαθμος προφανώς. Αυτό γίνεται. Καταλάβατε. Δηλαδή, να σας πω κάτι, να κάνουμε και λίγο έτσι χιούμορ. Κάποτε οι ελληνικές ταινίες, δεκαετία του 60, δεν τυχαίο που σε όλες τις ελληνικές ταινίες υπήρχε ένας καπετάνιος, ένας αξιωματικός του εμπορικού ναυτικού, ένας μηχανικός, ο οποίος ήταν και ένστολος. Γιατί η εποχή τότε έδινε στο επάγγελμα τη βαρύτητα την οποία την έχει και σήμερα το επάγγελμα. Δεν έχει χάσει τη βαρύτητα. Η βαρύτητα είναι ίδια. Εμείς ως χώρα έχουμε ξεχάσει τι σημαίνει του να είσαι ναυτικός. Οι Φιλιππινέζοι, οι άνθρωποι, οι συνάδελφοί μας λένε ότι στη χώρα τους, στη χώρα τη δική τους αποκαλούν ήρωες. Όταν θέλουν να αναφερθούν στο ναυτικό, τους αποκαλούν ήρωες. Εδώ, μέχρι πρότινος, μέχρι προκρίσεις, αν έλεγες ναυτικός, μπορεί να σου λέγει κάποιος που πας και τυραννιέσαι, ας πούμε, κλπ. Δηλαδή υπήρχε μια τέτοια αίσθηση. Λοιπόν, και στα τραγούδια νομίζω ότι είχε περάσει αυτή η αίσθηση. Ναι, και εμείς συνάμε βέβαια. Αλλά... Τα τραγούδια, ναι, όπως και λέτε, και τα τραγούδια τη δεκαετία του 60 και του 70, γιατί είναι εμπνευσμένα όλα τα τραγούδια ή η πλειοψηφία των τραγουδιών μέσα από τη θάλασσα, μέσα από τις εμπειρίες των ναυτικών. Λοιπόν, δεν λέμε για το να ήμουν στο Καβαδία και λοιπά, με το Σταυρό του Νότου και λοιπά, αλλά και η λαϊκή μουσική που ακούγαν τότε και την ακούμε και μέχρι σήμερα. Γιατί δίναν μια βαρύτητα. Λοιπόν, αυτή η βαρύτητα δεν υπάρχει σήμερα. Αυτή η βαρύτητα. Εγώ, αν και αυτή τη στιγμή έχω β' τάξης δίπλωμα, β' τάξης πλοίαρχος, όταν βλέπω ένα συνάδελφό μου α πλοίαρχο και στέκεται στην ουρά να τον εξυπηρετήσει, που έχω τύχει αυτοίκος, ας πούμε, μάρτης της διαδικασίας, να τον εξυπηρετήσει με αγένεια κάποιος, χωρίς να σημαίνει βέβαια ότι είναι όλοι έτσι, δεν λέμε αυτό, προς Θεού. Στεναχωριέμαι, θλίβομαι. Λέω, αυτός ο άνθρωπος έχει ταξιδέψει 6-8 μήνες, έχει φτάσει στον καταληκτικό βαθμό του α πλοιάρχου ή του α μηχανικού και την χάνει αυτής της αντιμετώπισης. Λοιπόν, εγώ ήθελα ένα Υπουργείο Ναυτιλίας, όπου η πρώτη ενέργεια που θα έκανε το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας να καλέσει τους υπηρεσιακούς παράγοντες και να πει ότι οι αξιωματικοί του εμπορικού ναυτικού θα εξυπηρετούνται μόνο από βαθμοφόρους αξιωματικούς. Σημεοφόρο και πάνω. Είναι και μια πράξη συμβολισμού. Μην τα βλέπουμε όλα. Συμβολισμού, ότι σέβομαι αυτόν που έχω απέναντί μου. Τον εσέβομαι. Πηγαίνει στο εξωτερικό. Φέρνει εισόδημα, τον εσέβομαι. Σαν πολιτεία. Όντως, η άλλωση του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας, το μεγαλύτερο κομμάτι του αφορά την ναυτιλία. Δεν αφορά ούτε τις ψαρόβαρκες. Έχει εκεί βέβαια ένα κομμάτι. Ούτε το να πάω εγώ που έχω μια βάρκα 5 μέτρες, ένα φουσκωτό, να πάω να βγάλω το δίπλωμά μου. Σίγουρα. Το 98-99% είναι η ποντοπόρος ναυτιλία και. Κύριε Παρασκευά, θα μπορούσαμε να μιλάμε για ώρες. Δυστυχώς ο χρόνος για μας όμως είναι συγκεκριμένος. Ούτως ή άλλως εδώ είναι ένα βήμα και για σας, αλλά και γενικότερα για τους Έλληνες ναυτικούς. Οτιδήποτε μαθαίνουμε και έχουμε έτσι και το αξιολογούμε ως βαρισίμαντο ή λιγότερο βαρισίμαντο, το μεταδίδουμε. Εμείς να σας ευχαριστήσουμε για την φυσική σας παρουσία στο στούντιο της εκπομπής. Να σας ευχηθούμε καλή συνέχεια, καλό μπάρκο όταν έρθει με το καλό.
Και καλή διαμονή βεβαίως και στην Αθήνα, στην Ελλάδα, μέχρι να έρθει η ώρα. Να περάσετε καλά με λιγότερα γραφειοκρατικά προβλήματα. Και να συνεχίσετε έτσι βεβαίως, γιατί είναι πολλά τα ζητήματα και πολλά δεν χρειάζονται λεφτά για να λυθούν. Δεν χρειάζονται οικονομικούς πόρους. Χρειάζεται θέληση και ευήκοα ότα από την άλλη πλευρά. Σίγουρα έτσι είναι, και εγώ να σας ευχαριστήσω με την ευκαιρία, και εσάς κύριε Διονυσόπουλε και εσάς κύριε Ψαλιδόπουλε, και φυσικά την ΕΡΤ, η οποία μας φιλοξενεί επανελειμμένα, προβάλλει τα προβλήματά μας και τις ανησυχίες μας, και την ευχαριστούμε γι' αυτό, γιατί την ακούμε και στη στεριά και φυσικά μας συντροφεύεται και όταν είμαστε στο πλοίο επάνω, που αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και να ευχηθώ σε όλους τους ακροατές και τους συναδέλφους καλά ταξίδια και ήρεμες θάλασσες. Σας ευχαριστούμε.